Λοιπόν, να αρχίσουμε. Αυτό θα είναι το πρώτο βίντεο που θα κάνω στο γιατί πρέπει να επενδύσουμε εμείς γενικά. Δεν θα είναι το καθημερινό σας βίντεο, αυτό θα είναι ένα straight through process από την αρχή ως το τέλος. Θα το πάμε συστηματικά στο γιατί πρέπει να επενδύσουμε γενικά. Οπότε ας αρχίσουμε. Επεισόδιο 1. Στο γιατί πρέπει να επενδύσουμε. Παρένθεση, πρωτού συνεχίσω, ζητώ συγγνώμη για τον ήχο, στο πώς ακούγεται. Πίσω στο θέμα. Γιατί πρέπει να επενδύσουμε. Ένας από τους κύριους λόγους στο γιατί πρέπει να επενδύσουμε είναι obviously because of the pension. Είναι από τους πιο σημαντικούς, θα έλεγα, η σύνταξή μας. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι στο να ξέρουμε τη δικιά μας σύνταξη, στο πώς μπορούμε να βάλουμε λεφτά στην άκρη, ούτως ώστε να έχουμε μια όντως σωστή και transparent σύνταξη για το μέλλον το δικό μας. Και με αυτόν τον τρόπο εξασφαλίζουμε ένα πολύ καλύτερο μέλλον και για το δικό μας αυτό, better lifestyle, αλλά και ταυτοχρόνως εξασφαλίζουμε και το μέλλον των παιδιών μας, της γυναίκας μας, του άντρα μας ή ούτω καθεξής. Οπότε αυτός είναι ένας από τους μοναδικούς λόγους που υπάρχουν πολλοί λόγοι βεβαίως, αλλά αυτή είναι η μοναδική λόγη που βρίσκω εγώ προσωπικά στο γιατί πρέπει να επενδύσουμε. Μια δεύτερη παρένθεση, θα μιλάω και λίγο σπαστά ελληνικά και σπαστά αγγλικά. Θα τα μιξάρω, οπότε I beg your pardon on that. Οπότε εδώ είναι που βεβαίως καλύψαμε τα why to invest. Όλο αυτό το κομμάτι που βλέπετε αυτή τη στιγμή θα τα σπάσουμε σε μικρά κομμάτια, οπότε μην ανησυχείτε στο αν βλέπετε πάρα πολλά text, θα τα καλύψουμε ένα-ένα συστηματικά και θα σας δώσω άπειρες πηγές στο τι πρέπει να κάνετε και θα τα κάνουμε και μαζί ταυτοχρόνως. Οπότε θα τα πάμε βήμα-βήμα. Τώρα που καλύψαμε π.χ. στο γιατί πρέπει να επενδύσουμε, ο άλλος τρόπος είναι στο αφού αποφασίσουμε και θέλουμε να επενδύσουμε, μετά πρέπει κατά κάποιο τρόπο να κάνουμε μία σωστή στρατηγική. Όταν επενδύεις, δεν επενδύεις με την έννοια ότι θες να τζογάρεις σε μία εταιρεία ή θες να τζογάρεις σε ένα asset. Το πας συστηματικά και στρατηγικά. Η λογική, η απόλυτη λογική στο να επενδύεις είναι το να το πηγαίνεις κατευθείαν στρατηγικά και σωστά. Οπότε, το δεύτερο κομμάτι, αφού αποφασίσεις ότι θες να επενδύσεις, είναι το portfolio analysis and design. Στην ουσία τι γίνεται. Εδώ είναι που θα πάμε μετά, θα τα καλύψουμε πιο μετά στην πορεία. Εδώ είναι που πρέπει να καλύψουμε μετά στο πώς μπορούμε να σχεδιάσουμε το δικό μας χαρτοφυλάκιο και πώς το κάνουν δηλαδή οι professionals, οι επαγγελματίες. Υπάρχουν κάποιοι που συνιστούν να κάνουμε ένα χαρτοφυλάκιο για αυτή την ειδική περίσταση, υπάρχει ένα χαρτοφυλάκιο που μπορούμε να κάνουμε για αυτή την ειδική περίσταση. Εμείς θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα χαρτοφυλάκιο όπου είναι πάρα πολύ συμβατό με εμάς, κάτι που μας συμφέρει πάρα πολύ. Οπότε αυτό είναι που θα καλύψουμε στην πορεία. Θα κάνω ένα βιντεάκι και για αυτό το συγκεκριμένο topic, Portfolio Analysis and Design. Το δεύτερο, το τρίτο βασικά, είναι το Robust Infrastructure. Τι πάει να πει αυτό? Προτού μπεις και επενδύσεις, πρέπει να έχεις πάντα ένα emergency fund, ένα κουμπαρά έκτακτης ανάγκης. Τι πάει να πει αυτό? Αν γίνει μια στραβή, χτύπα ξύλο, θες να έχεις τουλάχιστον μια καβάτζα λεφτά στην άκρη, ούτως ώστε να είσαι πάρα πολύ ασφαλής και να μην χρειαστεί καθόλου να πουλήσεις τις μετοχές σου, τα assets σου και ένα σωρό άλλα. Αυτό είναι το τελευταίο πράγμα που θέλουμε να κάνουμε. Οπότε καλό θα ήταν μια στρατηγική να έχουμε ένα emergency fund. Και πάλι αυτά θα τα καλύψουμε στην πορεία πιο συστηματικά και πιο συγκεκριμένα. Και το τελευταίο κομμάτι στο brief overview είναι το forward strategies, που στην ουσία πάει να πει έξυπνες στρατηγικές στο πώς μπορούμε να αγοράσουμε ένα συγκεκριμένο asset. Άμα θέλουμε όντως να τζογάρουμε και να πούμε facts given, έχω κάνει μια στρατηγική για αυτό το κομμάτι που όντως λειτουργεί και όντως μπορείς π.χ. να βγάλεις λεφτά από αυτό. Αλλά δεν το συνιστώ, αλλά είναι ένας τρόπος που μπορείς να το κάνεις άμα θες εσύ. Οπότε ναι, θα το καλύψουμε για αυτό το κομμάτι πιο μετά στην πορεία. Μετά θα πάμε στο Assets Overview.
Εδώ είναι που θα συγκεντρωθούμε πάρα πολύ στο Assets Overview, μετά θα συγκεντρωθούμε στο Platforms and Tools και Taxes and Regulations. Τώρα πάμε στο Assets. Αφού π.χ. θέλουμε εμείς να επενδύσουμε, μετά θέλουμε να καταλάβουμε τι θέλουμε να επενδύσουμε ακριβώς, τι οχήματα θέλουμε εμείς να αγοράσουμε για να βγάλουμε κέρδος, για να συντηρήσουμε π.χ. τα λεφτά μας, για να μειώσουμε το ρίσκο, για να αυξήσουμε το κέρδος στο δικό μας. Ωραία. Ένας από τους πιο διάσημους τρόπους είναι το equity, που στην ουσία πάει να πει μετοχές. Και υπάρχουν τρεις κατηγορίες. Common stocks, preferred stocks και private equity. Στην ουσία τι γίνεται. Common stocks είναι αυτές οι εταιρείες, οι δημόσιες εταιρείες, που όπως λέει και το όνομά του δημόσια εταιρεία, δίνει μετοχές in the secondary market. Οπότε μπορείς εσύ να αγοράζεις μετοχές από αυτές τις εταιρείες, π.χ. Nvidia, Tesla, Apple, Amazon. Ένα παράδειγμα για να το δείτε και εσείς προσωπικά, θα ήταν αυτό εδώ το κομμάτι. Εδώ π.χ. μπορείτε να δείτε τις εταιρείες, έχετε π.χ. Nvidia, Apple, Microsoft, Google, Berkshire Hathaway. Θα έχετε ακούσει σχεδόν όλες αυτές τις εταιρείες, Johnson & Johnson, Tesla, ExxonMobil, Uber. Όλες αυτές τις εταιρείες είναι δημόσιες και εσείς μπορείτε να αγοράσετε τις δικές τους μετοχές στη δευτεροβάθμια αγορά. Οπότε μπορείτε π.χ. Να είστε δηλαδή equity holders. Ωραία. Οπότε αυτό μπορείτε να το κάνετε. Αυτός είναι ένας τρόπος να βγάλουμε, στο π.χ. να επενδύσουμε σε οχήματα. Preferred stocks and private equity. Αυτό είναι ένα topic που θα τα καλύψουμε σε ένα συγκεκριμένο βίντεο, αλλά στην ουσία τι είναι private equity? Είναι μια εταιρεία που δεν έχει βγει in public, δεν είναι δημόσια. Οπότε, αν ποτέ μπείτε σε μια εταιρεία που είναι private, που δεν είναι δημόσια, και σας δώσουν π.χ. ένα πολύ μικρό ποσοστό, καλό θα ήταν π.χ. να το έχετε στο νου σας, να το πάρετε και να το δεχτείτε. Και preferred stocks στην ουσία τι είναι? Είναι για ειδικούς επενδυτές, που θα το καλύψουμε αυτό σε ένα βίντεο. Έχω επενδύσει σε preferred stocks και θα έλεγα ότι είναι πάρα πολύ καλά, διότι μπορούν να σου κάνουν preserve, μπορούν να σου διατηρήσουν τα λεφτά και ταυτοχρόνως να παίρνεις και stocks, να παίρνεις και μερίσματα πίσω. Οπότε, να ένας τρόπος στο να επενδύσουμε τα λεφτά μας. Έχουν πάρα πολύ μεγάλο ρίσκο, αλλά ταυτοχρόνως και πάρα πολύ μεγάλα rewards. Οπότε, να είναι ένα κομμάτι που να το θυμόμαστε. Το δεύτερο, και θα έλεγα ότι είναι και το πιο σημαντικό topic, το πιο σημαντικό θέμα απ' όλα, είναι τα bonds. Βεβαίως, η ειρωνία ποια είναι? Δεν επενδύω σε bonds και βεβαίως, άμα θέλετε επενδύετε, εγώ το προωθώ αυτό. Δεν επενδύω εγώ σε bonds, αλλά ταυτοχρόνως είναι και το πιο σημαντικό κομμάτι. Bonds στα ελληνικά είναι ομόλογα. Αν δεν το έχετε ακούσει, υπάρχουν δύο είδων κατηγορίες. Έχουμε τα κρατικά ομόλογα και έχουμε μετά τα επιχειρηματικά ομόλογα. Ωραία. Αν π.χ. τι πάει να πει ομόλογο, έτσι. Αν π.χ. μια εταιρεία ή ένα κράτος θέλει να ζητήσει λεφτά, loans, δάνεια, σωστά, γιατί να χρησιμοποιήσει τα δικά του λεφτά, ενώ μπορεί να χρησιμοποιήσει τα λεφτά του πολίτη. Ωραία. Και ο πολίτης π.χ. θέλει κατά κάποιο τρόπο να βγάλει και λεφτά αυτός. Ωραία. Οπότε τι γίνεται? Πες το ένα κρατικό ομόλογο σου δίνει 5,5 με 6% τόκους. Ωραία, παράδειγμα. Για 5 χρόνια και ο πολίτης π.χ. θέλει να δώσει λεφτά σε αυτό το κράτος, δίνει λεφτά σε αυτό δηλαδή στο κρατικό ομόλογο, λέει από το 2025 ως το 2030 δεν θα μπορείς να βγάλεις τα λεφτά σου, αλλά θα παίρνεις 5,5 με 6% τόκο. Ωραία. Οπότε, αφού βάλει τα λεφτά του, προς το τέλος, το 2030 π.χ., θα έχει πάρει τα λεφτά του πίσω και ταυτοχρόνως θα έχει πάρει και το τόκο μαζί. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ important, θα έλεγα. Είναι πολύ σημαντικό topic που πρέπει να καλύψουμε, γιατί έτσι λειτουργούν όλες οι χώρες γενικά και όχι μόνο οι χώρες, αλλά και όλες οι επιχειρήσεις. Bonds. Όποτε ακούτε bonds ή ομόλογα, πάντα να θυμάστε δάνειο. Αυτός είναι ένας τρόπος που το θυμάμαι εγώ τουλάχιστον. Το επόμενο κομμάτι
που μπορείτε να επενδύσετε αφού έχουμε π.χ. καλύψει τις μετοχές και αφού έχουμε π.χ. καλύψει τα ομόλογα, μπορούμε να επενδύσουμε π.χ. και σε ακίνητα. Τι πάει να πει αυτό? Μετοχές ακινήτων συγκεκριμένα. Αν εμείς δεν θέλουμε να αγοράσουμε ένα ακίνητο, ένα οικόπεδο π.χ., να το πούμε και έτσι, γιατί για να αγοράσεις π.χ. ένα οικόπεδο εδώ, στην Πάρμο συγκεκριμένα, θες π.χ. να δώσεις 50-100.000 ευρώ, 200.000 ευρώ και είναι πάρα πολλά τα λεφτά, ωραία. Και εμείς δεν θέλουμε π.χ. και μέχρι να βγάλεις το return of investments, μέχρι να βάλεις π.χ. το ROI σου, θα σου πάρει π.χ. μια δεκαετία και παραπάνω για να βάλεις δηλαδή τα λεφτά σου πίσω. Οπότε τι γίνεται? Αντί π.χ. εσύ να αγοράσεις και να μαζέψεις ένα μεγάλο ποσό για να αγοράσεις ένα ακίνητο που είναι στην ουσία 50% άμα θα σου βγάλει καλό κέρδος ή όχι, μπορείς εσύ, π.χ. να επενδύσεις σε μετοχές όπου έχουν ήδη ακίνητα, π.χ. έχουν σούπερ markets, έχουν malls, έχουν ένα σωρό πράγματα, έχουν ένα σωρό ακίνητα σε όλη την Ελλάδα, Θεσσαλονίκη, Αθήνα, Θράκη, παντού. Ωραία. Μπορείς να αγοράσεις τις μετοχές αυτών των εταιριών, σωστά, όπου έχουν ακίνητα. Και ταυτοχρόνως, they are obligated, πρέπει να δώσουν ένα ποσοστό των κερδών τους πίσω στους επενδυτές. Το πάει να πει μέρισμα. Ένα από τα μεγαλύτερα πλεονέκτημα του REITs, μετοχές που σε ακίνητα, είναι το ότι δίνουν πάρα πολύ καλά μερίσματα πίσω. Και αυτό βεβαίως θα το δούμε πιο αναλυτικά. Έχω επενδύσει σε REITs εγώ προσωπικά στις Φιλιππίνες, όχι στην Ελλάδα, αν και θέλω πάρα πολύ να μπω σε αυτό το κομμάτι. Είναι ένας πάρα πολύ ωραίος τρόπος στο να βγάλετε ένα παθητικό εισόδημα, the real estate. Και θα έλεγα είναι και πάρα πολύ δυνατό αυτό το κομμάτι, το επενδυτικό όχημα, εναντίον του inflation. Οπότε αν έχει π.χ. ένας πολύ ψηλός πληθωρισμός στην Ελλάδα, το rates, τα ακίνητα ιδιαίτερα, σε προστατεύουν. Γιατί? Γιατί αν μεγαλώσει π.χ. το νίκιο, το δικό σου ή το δικό του ή το οποιοδήποτε και εσύ π.χ. έχεις μετοχές της εταιρείας που έχουν ακίνητα, ωραία, όσο πιο πολύ αυξάνεται π.χ. ο πληθωρισμός, αυξάνεται π.χ. και το πόσο κοστίζει π.χ. το νίκιο και αυτό το νίκιο μετά πάει στην εταιρεία και ένα μικρό ποσοστό αυτό του νίκιου πάει σε σένα. Οπότε καταλαβαίνεις ότι κατά κάποιο τρόπο νικάς και τον πληθωρισμό. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να το θυμάσαι και το συνιστώ πάρα πολύ αυτό το κομμάτι, το rates, άμα θέλετε να έχετε ένα παθητικό εισόδημα στο πλάι. Το επόμενο κεφάλαιο που θα ήθελα πάρα πολύ να καλύψω λέγεται ETFs. Στα ελληνικά λέγεται διαπραγματευόμενα αμοιβαίο κεφάλαιο. Υπάρχουν πολλών ειδών κατηγορίες. Εγώ θα καλύψω αυτά τα δύο πιο σημαντικά που θα έλεγα. Το νούμερο 1 είναι το thematics και το hedging, που αυτά θα τα καλύψουμε πιο μετά στην πορεία. Τα ETFs τι είναι? Τα ETFs, στην ουσία ένα διαπραγματευόμενο αμοιβαίο κεφάλαιο, θα τα λέμε ETFs από εδώ και πέρα, ακολουθούν ένα δίχτυ. Αυτός ο δίχτυς ακολουθεί τις 500 μεγαλύτερες εταιρείες της Αμερικής, για παράδειγμα, όπως το S&P 500 ή το Nasdaq 100 ή το Dow Jones 30. Και ο σκοπός του ETF δεν είναι να ξεπεράσει το δίχτυ, ούτε να πάει προς τα κάτω, είναι να ακολουθεί παθητικά αυτό το συγκεκριμένο δίχτυ. Ωραία. Αν ο δίχτυς θα πάει καλά, το ETF αναμένεται να τα πάει καλά και αυτό. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να το ξέρουμε, γιατί αυτό εδώ το κομμάτι είναι που θα συγκεντρωθούμε πάρα πολύ και εμείς. Στο τι ETFs υπάρχουν εκεί πέρα, το τι πρέπει να επενδύσουμε εμείς. Εγώ προσωπικά έχω βάλει ένα πολύ μεγάλο του ποσοστού στο χαρτοφυλάκιό μου σε ETF, σε δύο ETFs βασικά, διότι άλλο ένα πλεονέκτημα που σου δίνει το ETF σε σχέση με, ας πούμε, παράδειγμα το rates, το bonds και το equity, είναι το ότι έχει μια πολύ μεγάλη διαφοροποίηση. Τι πάει να πει αυτό? Δεν επενδύεις μόνο σε μια εταιρεία, σε δύο εταιρείες, σε τρεις εταιρείες. Το ETF σου δίνει τη δυνατότητα να επενδύεις σε 500 εταιρείες, σε 200 εταιρείες, σε 1000 εταιρείες, σε 2000 εταιρείες. Και όχι μόνο σε ένα κλάδος, π.χ. τεχνολογίας, όπως π.χ. η μετοχή της Amazon ή της Microsoft που είναι τεχνολογίας.
δεν σου επιτρέπει μόνο να επενδύσεις σε ένα συγκεκριμένο κλάδο, σου επιτρέπει να επενδύσεις σε πολλά κλάδη και σε χώρες, μη ανεπτυγμένες και σε ανεπτυγμένες χώρες, παντού. Σου δίνει μια πολύ μεγάλη διαφοροποίηση και εφόσον έχεις μια μεγάλη διαφοροποίηση, χαμηλώνεις και το ρίσκο στο δικό σου χαρτοφυλάκιο. Και έτσι εξασφαλίζει ένα πολύ σταθερό και ένα πολύ δυνατό, ε, μια δυνατή ίσπραξη στο μέλλον, δηλαδή μετά από 20, 30, 40 χρόνια πιο μετά. Τα ETFs γενικά τα βλέπω και τα βλέπουμε ως μακροχρόνια επένδυση σε σχέση με αυτά εδώ, τα equity, the bonds and the rates. Αναλόγως βεβαίως υπάρχουν κάποιες περιστάσεις, αλλά τα ETFs είναι ένα από τα πιο, είναι ένα από τα πιο έμπιστα οχήματα, επενδυτικά οχήματα, στο να παρκάρεις και στο να βάζεις π.χ. τα λεφτά σου μέσα και να περιμένεις ότι θα αυξηθεί λόγω ανατοκισμού μετά από 20, 30, 40, 50 χρόνια από τώρα. Ωραία. Γιατί the secret of ETF είναι ο ανατοκισμός. Και πάλι θα κάνουμε ένα ειδικό βίντεο για αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι, οπότε μην ανησυχείτε καθόλου. Τώρα πάμε στα mutual funds. Το mutual funds στην ουσία τι είναι? Τα ETF ακολουθούν ένα δίχτυ παθητικά. Το mutual funds προσπαθεί να ξεπεράσει αυτό το δίχτυ. Προσπαθεί π.χ. να το ξεπεράσει όσο πιο πολύ μπορεί. Οπότε ένα από τα πλεονεκτήματα είναι ότι θα βγάλεις εισαγωγικά πιο πολλά κέρδη από ένα ETF. Το μειονέκτημα είναι ότι χρεώνουν πάρα πολύ. Σε πετσοκόβουν, σε σκοτώνουν εκεί. Οπότε τα fees από μόνο του θα σε φάνε πάρα πολύ. Έχουν πλεονεκτήματα, γιατί έχω βάλει και εγώ λεφτά στα mutual funds, αλλά δεν έχω βάλει π.χ. Τρελά λεφτά. Έχω βάλει π.χ. $1,000 στην άκρη και το mutual funds τι είναι στην ουσία? Είναι ο κουμπαράς μου. Δηλαδή άμα είναι το emergency fund που λέγαμε εδώ πέρα. Και επενδύει όχι μόνο σε μετοχές, επενδύει σε ομόλογα, σε πολύ ασφαλής asset, όπου άμα γίνει μια στραβή, ωραία, δεν θα αναταραχτεί πάρα πολύ το χαρτοφυλάκιό μου. Οπότε εγώ έτσι το βλέπω το mutual fund το δικό μου. Διαλέγω mutual funds που είναι πάρα πολύ ασφαλή προσωπικά για μένα. Και τέλος, έχουμε τα cryptocurrencies, που στην ουσία, όσοι δεν το έχετε ακούσει, είναι με bitcoins, με ethereums, dogecoins, all the shitcoins. Ό,τι έχει να κάνει με shitcoins τα έχουμε εδώ πέρα. Βεβαίως βγάζει σοβαρά λεφτά, δηλαδή όντως βγάζει σοβαρά λεφτά με κρύπτο. Δεν είναι ότι το αφισβητώ αυτό το κομμάτι, το σέβομαι. Και θα έλεγα κιόλας είναι ένα κομμάτι που δεν θα το προωθούσα εγώ προσωπικά σε beginners. Θα το προωθούσα πιο μετά, αφού έχεις καταλάβει το concept του bitcoin. Οπότε καλύψαμε τώρα και τα assets. Βεβαίως θα έχουμε ένα συγκεκριμένο βίντεο που θα πάμε πάρα πολύ συγκεκριμένα για αυτό το συγκεκριμένο topic και θα τα τσεκάρουμε ένα-ένα τη φορά. Αυτό είναι ένα overview. Τώρα πάμε στο επόμενο, το platforms and tools. Το platforms and tools, αφού π.χ. πούμε στον εαυτό μας, θέλω να επενδύσω και ξέρω τι συγκεκριμένα πράγματα θέλω να έχω στην κατοχή μου, π.χ. θέλω να έχω μετοχές, θέλω να έχω και λίγο ETF, θέλω να έχω και λίγα ομόλογα, επειδή έχουμε κάνει το portfolio design, επειδή έχουμε σχεδιάσει το χαρτοφυλάκιό μας, έτσι. Τώρα θέλουμε να βρούμε μια πολύ έμπιστη πλατφόρμα. Την πλατφόρμα που εγώ προσωπικά προωθώ πάρα πολύ είναι Interactive Brokers, IBKR. Ξεκάθαρα. Είναι μία από τις καλύτερες πλατφόρμες εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης και βασικά σε όλο τον κόσμο. Υπάρχουν βεβαίως οι αμερικάνικες πλατφόρμες, π.χ. Schwab, Charles Schwab, JP Morgan και ένα σωρό άλλα. Είναι πάρα πολύ καλές, αλλά Interactive Brokers είναι συγκεκριμένα και για μας τους international, για μας τους παγκόσμιους επενδυτές που θέλουν π.χ. να αγοράσουν ομόλογα, μετοχές και ένα σωρό άλλα. Είναι μία από τις μεγαλύτερες πλατφόρμες, πολύ σοβαρές, πολύ δυνατές, έχουν δυνατό τζίρο και πολύ δυνατή φήμη. Δεν θα βρείτε καθόλου πρόβλημα με την Interactive Brokers. Το ένα πρόβλημα που θα έλεγα είναι το ότι είναι πάρα πολύ advanced, είναι πάρα πολύ προχωρημένο για καινούριους ανθρώπους. Αλλά αυτό δεν παίζει ρόλο.
in the grand scheme of things. Δηλαδή, πιο μετά, αφού έχεις μάθει ένα σωρό πράγματα και καταλάβεις πώς λειτουργούν δηλαδή το α, το β και το γ και το δ, θα καταλάβεις την πραγματική δύναμη του interactive brokers. Οπότε μη σας απασχολεί ότι είναι πάρα πολύ advanced, το UI του είναι σκατά και ένα σωρό πράγματα. Αφού μάθεις, το πιάσεις και πεις «OK, ξέρω τι κάνω», το interactive brokers θα δεις ότι είναι ένα πάρα πολύ ισχυρό εργαλείο. Και έχει fractional shares. Οπότε αυτό είναι ένα κομμάτι που θα ήθελα πάρα πολύ να το καλύψουμε στο επόμενο βίντεο. Μια άλλη πλατφόρμα που συνιστώ είναι η DeGiro. Η DeGiro είναι πάρα πολύ καλή και ο λόγος που την έχω είναι επειδή θέλω να επενδύω στην ελληνική αγορά. Οπότε οι interactive brokers είναι πιο πολύ για παγκόσμια και η DeGiro είναι πιο πολύ για την Ελλάδα. Και αυτά είναι που έχω αυτή τη στιγμή στην κατοχή μου. Θα τα δούμε πιο μετά στην πορεία. Το επόμενο κομμάτι που θα καλύψουμε είναι τα stock exchange. Αφού π.χ. διαλέξουμε τα brokers, μετά πρέπει να πούμε OK, πού μπορώ να αγοράσω π.χ. αυτές τις μετοχές. Υπάρχουν κάποια stock exchange όπου σου λένε ότι αν π.χ. θες να επενδύσεις ένα ETF, το S&P 500, μπορείς να το επενδύσεις μέσω του χρηματιστήριου της Γερμανίας π.χ. Και ο λόγος που θες να το κάνεις αυτό είναι επειδή μπορείς να τα αγοράσεις σε ευρώ. Υπάρχει μετά το χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης, που μπορείς να τα αγοράσεις σε αμερικάνικα δολάρια. Και μετά υπάρχει το χρηματιστήριο του Λονδίνου, που είναι σε Great Britain Pound. Στην ουσία, άμα θες να αγοράσεις assets και θες π.χ. να έχεις στην κατοχή σου αμερικάνικα δολάρια, Britain Pounds, Euro και ένα σωρό άλλα Forex. Άμα θες να αγοράσεις και άλλα assets με διαφορετικά νομίσματα, μπορείς, αλλά παίζει σημαντικό ρόλο στο να ξέρεις το πού μπορείς να αγοράσεις και ο μόνος τρόπος στο να ξέρεις το πού μπορείς να αγοράσεις είναι άμα βλέπεις τα stock exchange. Προσωπικά, εγώ επενδύω στο χρηματιστήριο της Γερμανίας, ωραία, και αυτά θα τα δούμε πιο μετά στην πορεία, στο πώς μπορούμε να το κάνουμε και γιατί το κάνουμε, γιατί είναι σημαντικό αυτό. Και εγώ επενδύω πιο πολύ σε ευρώ, ωραία. Οπότε τα stock exchanges, άμα δεν θες εσύ να ανταλλάσσεις π.χ. τα ευρώ σε αμερικάνικα δολάρια ή σε το οτιδήποτε άλλο, μπορείς να το κάνεις σε ευρώ. Το επόμενο κομμάτι είναι το portfolio tracker. Άμα εσύ π.χ. μετά στην πορεία έχεις 1, 2, 3 brokers, ωραία, έχεις 3 χαρτοφυλάκια, 4-5 χαρτοφυλάκια και έχεις επενδύσει π.χ. ένα στην Αμερική, ένα στην Ευρώπη, ένα στην Ασία και ένα σωρό άλλα, ωραία. Το portfolio tracker σου επιτρέπει π.χ. να τα έχεις όλα μαζεμένα σε μια πλατφόρμα. Οπότε αυτό είναι πάρα πολύ καλό άμα π.χ. εσύ θες να κάνεις ένα scale. Άμα όντως το πας σοβαρά, ένα portfolio tracker για σένα θα ήταν ό,τι πρέπει, γιατί σου λέει και ταυτοχρόνως το πότε θα έχεις τα μερίσματα, δηλαδή σε εκείνο το συγκεκριμένο μήνα, δηλαδή το πόσο καλά θα τα πηγαίνει ένα asset από το α στο β. Το portfolio tracker σώζει τη ζωή σου άμα το πας όντως σοβαρά και συνιστώ το get win και το snowball. Κατά προτίμηση το snowball. Μετά θα δούμε το ETF calculator. Αν όντως θες να το πας μακροχρόνια, δηλαδή πες ότι θες να επενδύσεις για 200 ευρώ το μήνα για 30 χρόνια π.χ., μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα κομπιουτεράκι, ένα ειδικό κομπιουτεράκι που είναι ήδη εκδεδομένο στο web και μπορούμε να γράψουμε κάτω πόσα θα βάλουμε το μήνα, πόσο χρόνια θα το κάνουμε αυτό, τα fees, η πλατφόρμα που θα χρησιμοποιήσουμε και ένα σωρό άλλα. Και μετά θα δεις θα δεις μετά το αποτέλεσμα. Αν π.χ. εσύ θα επενδύσεις 35.000 ευρώ μετά από 30 χρόνια και το S&P 500 σου δίνει μια απόδοση 10 με 12%, από 35.000 έως 120.000-150.000 αναμένεται πάρα πολύ εύκολα να τα πάρεις αυτά τα κομμάτια. Και πώς το ξέρουμε αυτό? Άμα έχουμε ένα ETF calculator. Μετά έχουμε το Quick Observations. Το Quick Observations είναι straightforward to the point. Έχουμε το Just ETF και το Trading Overview. Το Just ETF στην ουσία τι είναι? Είναι μία λίστα γεμάτο ETFs και στην ουσία εσύ μπορείς να δεις, να διαλέξεις και να πεις OK, θέλω να επενδύσω σε αυτό το κομμάτι ή θέλω να επενδύσω σε ένα άλλο asset τέλος πάντων και όχι μόνο ETF.
έχει και ομόλογα, έχει και μετοχές, έχει τα πάντα. Έχει και rates. Οπότε το οτιδήποτε έχει να κάνει με ETF, με αυτά συγκεκριμένα, θα τα βρούμε στο Just ETF. Θα τα δούμε δηλαδή μαζί. Και άμα θες π.χ. εσύ να δεις συγκεκριμένες μετοχές, τότε το Trading View, αυτό που είδαμε στην ουσία εδώ πέρα, αυτό που είδαμε εδώ πέρα, αυτό είναι το Trading View. Τα βλέπεις όλα μαζεμένα in one go. Και αυτό εδώ είναι το Just ETF, όπου στην ουσία σου επιτρέπει να βλέπεις όλες τις λίστες των ETF εδώ πέρα, που και πάλι θα τα δούμε όλα μαζί. Ας ελπίζουμε ότι θα κάνει load. Και εδώ πέρα βλέπουμε π.χ. ότι το S&P 500 είναι πάντα στην αρχή. Θα κάνουμε μια πολύ δυνατή ανάλυση εδώ πέρα στο επόμενο βιντεάκι. Το επόμενο που θα ήθελα πάρα πολύ να δείξουμε είναι το Earnings Tracker. Και το Earnings Tracker στην ουσία είναι, σου δείχνει το πόσο κέρδος, το τζίρο που θα έχει βγάλει μια εταιρεία, ωραία, από τον Ιανουάριο μέχρι τον Μάιο. Ωραία. Από τον Μάιο μέχρι τον Ιούνιο. Παράδειγμα, από τον Ιούνιο μέχρι τον Σεπτέμβρη. Ανά 3 μήνες δηλαδή. Γιατί είναι σημαντικό αυτό? Πρέπει να ξέρουμε δηλαδή πόσο καλά τα πήγαινε η εταιρεία. Γιατί άμα έχουμε σκοπό να επενδύσουμε σε αυτή την εταιρεία, δεν θέλουμε εμείς π.χ. να βάλουμε τα λεφτά μας σε μια εταιρεία που δεν τα πάει καλά. Θέλουμε να βάλουμε τα λεφτά μας σε μια εταιρεία που τα πάει αρκετά καλά. Ωραία. Οπότε το Earnings Tracker είναι σημαντικό να ξέρουμε δηλαδή το πότε θα μας ενημερώσουν εμάς, ωραία, τους retail investor, το πόσο λεφτά θα έχουν βγάλει π.χ. μέσα στους 3 μήνες. Το first quarter, από τον Ιανουάριο μέχρι το Μάιο. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι για όσους θέλουν να επενδύσουν μόνο σε μετοχές, αλλά και πάλι θα το καλύψουμε αυτό το κομμάτι πιο συγκεκριμένα. Και τέλος είναι το stock analysis, Seeking Alpha and Yahoo Finance. Αυτή είναι μια δυνατή ανάλυση, θα έλεγα. Μια πάρα πολύ σημαντική ανάλυση, άμα θέλετε να δείτε συγκεκριμένα το πόσο καλά τα πηγαίνουν οι μετοχές, είτε Αμερικής, είτε Ιαπωνίας, είτε Ελλάδος, Ευρώπης, ένα σωρό άλλα. Σου δείχνει με πάρα πολύ απλά λόγια τα στατιστικά, the financial statements, και σου λέει άμα είναι υγιής η εταιρεία ή όχι, άμα θες να επενδύσεις σε αυτήν την εταιρεία ή όχι, βλέπεις δηλαδή τα οικονομικά του σενάρια και λες δηλαδή από μόνος σου, τα διαβάζεις, τα αναλύσεις και λες μετά, θέλω να επενδύσω σε αυτήν την εταιρεία γιατί κάνει αυτά τα πράγματα ένα-ένα τη φορά, ή δεν σ' αρέσει αυτή η εταιρεία γιατί μαλακίζεται. Να το πούμε και let's not sugarcoat it. Οπότε ναι, το Seeking Alpha και το Yahoo Finance, αυτά τα δύο τελευταία, είναι που θα πρότεινα εγώ. Το Seeking Alpha είναι λίγο advanced και πρέπει να πληρώσεις μια συνδρομή. Είναι όντως για σοβαρούς ανθρώπους. Αν θες όντως να κάνεις μια σοβαρή ανάλυση, μπορείς να το κάνεις αυτό. Νομίζω είναι 5 ευρώ ή 2 ευρώ το μήνα. Αλλά ναι, προς το παρόν, άμα θέλετε κάτι free, το Trading View και το Yahoo Finance, άμα θέλετε κάτι που να είναι τζαμπέ και στα γρήγορα, το Yahoo Finance και το Trading View είναι που σου δίνουν γρήγορες πληροφορίες σε μια συγκεκριμένη μετοχή, ομόλογα ή το οτιδήποτε άλλο. Οπότε καλύψαμε τώρα και το Platform and Tools και το τελευταίο στάδιο, και θα λέγω ότι είναι και το πιο σημαντικό, Taxes and Regulations. Αυτό είναι ένα κομμάτι που δεν το τσεκάρουν πάρα πολύ και δυστυχώς είναι ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα, διότι αν επενδύεις μακροχρόνια, και όχι μόνο μακροχρόνια, αν επενδύεις π.χ. και θες να βάλεις ένα κέρδος 50 ή 100% μετά από 1-2 μήνες, αυτά τα κέρδη είτε είναι από μερίσματα, ωραία, είτε είναι από υπεραξία, είτε είναι από τόκους ή το οτιδήποτε άλλο, αυτά πρέπει να τα δηλώσουμε στην ε1 μας, στην εφορία τέλος πάντων. Βεβαίως, μην σας ανησυχεί, θα σας δείξω μετά τα links, θα σας δείξω μετά το πώς μπορούμε να συμπληρώσουμε τους κωδικούς μαζί, θα σας δείξω το πώς μπορούμε να διαβάσουμε τα statements τα δικά μας και θα τα λύσουμε δηλαδή ένα-ένα τη φορά, όμορφα και συστηματικά. Οπότε, the tax regulations είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι που πρέπει να το ξέρουμε.
είτε το θέλουμε είτε όχι. Δεν είναι η δουλειά του λογιστή, ωραία, γιατί έχουμε και μαλάκες λογιστές. Ας πούμε ότι δεν έχουμε και πολύ εξοικειωμένους λογιστές, οπότε πρέπει να τα πάρουμε στο χέρι, πρέπει να τα πάρουμε στα δικά μας χέρια. Στο να ξέρουμε το πώς λειτουργούν οι φόροι και το πώς μπορούμε κατά κάποιο τρόπο, ωραία, να ξέρουμε το πώς λειτουργεί το σύστημα. Είναι πολύ σημαντικό το να ξέρουμε το πώς λειτουργεί το σύστημα το δικό μας. Και ένα σημαντικό κομμάτι είναι το regulations, που στην ουσία τι πάει να πει. Οποιοδήποτε επενδυτικό όχημα, είτε είναι ETF, είτε είναι mutual fund, είτε είναι bonds, rates, equity, βασικά αυτά τα πρώτα τελευταία εδώ πέρα, όχι το equity, αλλά οτιδήποτε έχει να κάνει με OSECA ή UCITS, οτιδήποτε όχημα, επενδυτικό όχημα έχει UCITS ή OSECA δίπλα του, φορολογείται με 0%. Η Ελλάδα είναι μία από τις μοναδικές χώρες όπου φορολογεί σε 0% μαζί με τη Βουλγαρία και μαζί με μία άλλη χώρα, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, αλλά είναι μία από τις μοναδικές χώρες εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης όπου σου επιτρέπει να έχεις υπεραξία, μερίσματα και ένα σωρό άλλα με ΟΣΕΚΑ στο πλάι UCITS και να μου φορολογεί σε 0%. 0. Τίποτα. Οπότε, αφού καταλάβετε τη δύναμη, δηλαδή αυτού του συγκεκριμένου concept, πες π.χ. ότι μετά από 30 χρόνια 35.000 ευρώ έχεις βάλει μέσα και μετά αυτά κατά κάποιο τρόπο γίνουν 300.000 ευρώ, 300.000 ευρώ είναι δικά σου. Δεν τα δίνεις σε κανέναν. Ωραία. Ως στιγμής τουλάχιστον. Ως στιγμής η χώρα, η Ελλάδα π.χ., το κράτος σου λέει 0% φόρους. Απίστευτο. Οπότε καταλάβετε αυτό το concept ότι φορολογεί σε 0%, μάθετε πώς λειτουργεί αυτό το κομμάτι και αφού το μάθετε, κάντε το abuse. Because why not? Οπότε, ας μην τα πολυλογώ, statements, το πρώτο πράγμα που πρέπει να ξέρουμε αφού π.χ. θέλουμε να επενδύσουμε, αφού μετά ξέρουμε τα assets που θέλουμε να έχουμε και αφού μετά ξέρουμε τις πλατφόρμες, το τελευταίο κομμάτι είναι να τα δηλώσουμε π.χ. στην ε1 μας. Πώς τα δηλώνουμε? Πρέπει να ξέρουμε τα statements και πρέπει ταυτοχρόνως να ξέρουμε και σε ποια κεφάλαια επενδύουμε. Πρέπει να ξέρουμε τα OSECA, τα UCITS, ποια μπορούμε να αγοράσουμε, ποια πρέπει να αποφύγουμε. Οπότε το νούμερο 1 και το πιο σημαντικό εδώ πέρα είναι να διαβάσεις το Realized P&L. Ωραία. Άμα θες π.χ. να τα δηλώσεις όλα στην ε1 σου, πρέπει να ξέρεις το πιο σημαντικό εδώ πέρα είναι το Realized Profit and Loss, P&L εδώ πέρα. Αυτό θα σου πει αυτό θα σου πει στην ουσία το πόσο έχεις πουλήσει, τα μερίσματα που έχεις πάρει, τα πόσο λεφτά έχεις βάλει μέσα και ένα σωρό καθεξής. Θα τα κάνουμε μαζί, μην ανησυχείτε. Μετά έχουμε το KID, που στην ουσία είναι το Key Information Document, όπου σου λέει στην ουσία στα γρήγορα τι είναι αυτό το επενδυτικό όχημα, το ETF π.χ. Και πάλι θα το δούμε μαζί. Μετά έχουμε το Fact Sheet, που στην ουσία σου λέει το performance ενός οχήματος, πόσο καλά τα πήγε στο παρελθόν, το ρίσκο του από το 1 στο 7, το 1 είναι το πιο ασφαλές και το 7 είναι το πιο ρηψοκίνδυνο και ένα σωρό σημαντικό πληροφορίες. Το KID και το Fact Sheets είναι κάτι που πρέπει όντως να το ξέρουμε πάρα πολύ καλά, να το διαβάζουμε τουλάχιστον. Και το Prospectus το έχω κάνει κόκκινο μαζί με τα υπόλοιπα τρία. Είναι ένα μεγάλο document. Ένα μεγάλο document είναι. It's full of shit. Πλάκα. Είναι ένα document πάρα πολύ μεγάλο. Είναι για σοβαρούς επενδυτές. Και όταν μιλάμε για σοβαρούς επενδυτές, μιλάμε για χιλιάδες ή εκατομμύρια ευρώ. Αν μάθεις π.χ. όντως να μάθεις αυτό το ETF απ' έξω και ανακατοτά, διάβασε το Prospectus. Για αρχάριους, προσωπικά, και εγώ αυτό είναι κάτι που χρησιμοποιώ και εγώ έτσι, το KID και το Fact Sheets είναι αρκετά για σένα. Οπότε αυτό είναι κάτι που πρέπει να ξέρεις. Και τέλος, βασικά απλό τελευταίο, η ε1 σου. Αφού π.χ. ξέρεις ότι είναι ο ΣΕΚΑ, αφού π.χ. ξέρεις τα λεφτά που έχεις βγάλει, τα λεφτά
τα λεφτά που έχεις μαζέψει από μερίσματα και ένα σωρό πράγματα, μετά πρέπει να πας στο taxes net σου ή στην ε1 σου τέλος πάντων, ωραία, από το ΑΕΠ, και όταν δεις την ε1 σου θα δεις και συνήθως κωδικούς, που είναι ενσωματωμένο μέσα δηλαδή στην ε1 σου. Αυτά εδώ είναι παραδείγματα. Οι κωδικοί εδώ, αυτά εδώ όντως ισχύουν, 659 είναι π.χ. τα ETFs ή οτιδήποτε έχει να κάνει με UCITS, στην ουσία είναι δηλαδή τα ETFs εδώ πέρα, και έχουν το SECA δηλαδή δίπλα τους, το 659 είναι ο κωδικός τους, και πρέπει να δηλώσουμε π.χ. τα πόσα λεφτά έχουμε πουλήσει, τα πόσα λεφτά έχουμε βάλει, αν έχουμε πουλήσει βεβαίως, εμείς δεν θέλουμε να πουλήσουμε, αλλά ούτως καθεξής πρέπει πάλι να τα δηλώσουμε. 2,91 και 2,93 στην ουσία είναι η παρακράτηση φόρου σε θέμα μερισμάτων και τα μερίσματα γενικά. Αυτά και πάλι τα δηλώνουμε εδώ πέρα. Όλους αυτούς τους τρεις κωδικούς θα τους βρείτε πάλι στην ε1 σας και πάλι θα τα κάνουμε μαζί, οπότε μην ανησυχείτε καθόλου. Και μετά έχουμε το Tax Specialist, το τελευταίο κομμάτι. Εφόσον τα έχετε κάνει εσείς, δηλαδή manual, το Our Wallet, GR, στην ουσία είναι ένα άρθρο όπου το διαχειρίζεται ένας πάρα πολύ εξοικειωμένος λογιστής που ειδικεύεται στον τομέα των επενδύσεων, και εκείνη που προσωπικά έχω πάει εγώ στο να ζητήσω βοήθεια και στο να με βοηθήσει στο να κάνω fill την ε1 μου. Οπότε οτιδήποτε links και οτιδήποτε επικοινωνίες έχω εγώ θα σας τα προσφέρω, μην ανησυχείτε καθόλου, και βεβαίως έχουμε και το reference βίντεο που θα το τσεκάνουμε πιο μετά. Όταν λέμε για tax specialist, μιλάμε για αυτό εδώ, που στην ουσία τι είναι, πώς φορολογούνται οι επενδύσεις μας. Οπότε, αν θέλετε να έχετε μια πολύ δυνατή, μια πολύ καλή ανάλυση για το δικό σας αυτό, στο πώς π.χ. φορολογούνται τα ETF σου, τα mutual funds σου, οι μετοχές σου, the bonds και ένα σωρό άλλα, μπορείτε να δείτε αυτό το άρθρο εδώ πέρα και να διαβάσετε ένα-ένα τη φορά. Είναι πάρα πολύ εύκολο να το διαβάσετε αυτό, μην φοβάστε καθόλου. Οπότε, και ό,τι έχει μέσα δεν έχει να πει, δηλαδή tax treaty between countries, οπότε μην φοβάσαι. Και πάλι είναι πάρα πολύ εύκολο να το διαβάσουμε όλο αυτό. Ένα-ένα τη φορά, θα το κάνουμε μαζί και πάλι, το επαναλαμβάνω αυτό. Και προς τα κάτω θα δείτε και ένα πολύ συμπυκνωμένο πίνακα, ένα sum, ένα summary που στην ουσία τι λέει. Ό,τι οχήματα έχετε στην κατοχή σας, βλέπετε εδώ πέρα τι υπάρχει απαλλαγή φόρου, εδώ π.χ. τα ομόλογα ή μετοχές ή τα ETFs, βλέπετε, υπεραξία και μερίσματα, απαλλαγή φόρου. Ωραία. Very good θα έλεγα. Μετά έχουμε 5%, 10, 15, 20. Τα πιο πολλά θα είναι είτε απαλλαγή φόρου, είτε φόρος 5%, είτε φόρος 15%. Οπότε αυτό είναι ένα τραπέζι που πάλι θα το αναλύσουμε πιο μετά στην πορεία. Και για το λογιστή σας, έναν ειδικό λογιστή, αυτός εδώ είναι ο λογιστής που με βοήθησε πάρα πολύ, λέγεται Κώστας Στουπάκης. Είναι εξαιρετικός λογιστής, θα έλεγα, είναι ένας από τους καλύτερους. Αυτός μέσα σε 10-15 λεπτά θα έχει κάνει όλα και σου έχει λύσει όλες τις απορίες. Άμα θέλετε π.χ. που εγώ, αυτό είναι κάτι που το προωθώ και εγώ κιόλας, έτσι. Άμα θέλετε να έχετε έναν λογιστή που να ειδικεύεται στις επενδύσεις, αυτός είναι ο μοναδικός. Άμα θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί του, έχει το Viber, έχει το email του, το Messenger, το LinkedIn. Και εδώ π.χ. εδώ πέρα βλέπετε όλες τις τιμές του, το τι χρεώνει. Κάνει και συντάξεις, κάνει και ένα σωρό άλλα. Δήλωση ακινήτων, άμα έχετε. Εγώ π.χ. πλήρωσα αυτό το ποσό, 60 ευρώ μία ώρα Zoom. Πήγαμε στην ε1 μου και δηλώσαμε π.χ. τα πράγματα που έπρεπε να δηλώσω. Οπότε εξαιρετικός αυτός, και πάλι θα σας δώσω τα links και θα σας δώσω τα sources, μην ανησυχείτε, και θα τα κάνουμε μαζί. Δηλαδή, άμα θέλετε ποτέ να κάνουμε π.χ. την ε1 μαζί, πολύ απλά με ενημερώνετε και το κάνουμε. And that's about it. Εδώ είμαστε. That's about it. Οπότε αυτό είναι το τέλος του βίντεο. Ας ελπίσουμε ότι δεν είναι τόσο μεγάλο. Πιστεύω ότι είναι αρκετά μεγάλο. Ζητώ συγγνώμη για αυτό το κομμάτι. Αλλά αυτό ήταν ένα απλό overview
στο τι πρέπει να κάνουμε εμείς συγκεκριμένα, στο τι πρέπει να ξέρουμε από την αρχή ως το τέλος και μην ανησυχείτε και πάλι, δηλαδή όλα αυτά τα κομμάτια θα τα σπάσουμε ένα-ένα και σιγά σιγά θα καταλάβουμε στο γιατί τα έχουμε βάλει εδώ πέρα μπροστά μας. Και αφού έχουμε καταλάβει, μετά μπορούμε να κάνουμε αρκετές αποφάσεις για μας, για να ξέρουμε το τι πρέπει να επενδύσουμε και το πώς μπορούμε να επενδύσουμε. Ωραία. Οπότε, thank you very much. Ευχαριστώ πάρα πολύ που άμα καθίσετε μέχρι τώρα, δηλαδή ευχαριστώ πολύ. And see you on the next video. So, bye bye.